πιστεύω στα αυτιά μου. Δεν πιστεύω στα αυτιά μου. Εκκρεμούν 260 τόσα περισσότερα νομοσχέδια από την προηγούμενη θητεία της Βουλής. Έχουμε κατεπήγοντα τώρα ένα μήνα, κλείνει η Βουλή τον Ιούλιο, και ερχόμαστε να ακούσουμε ότι πρέπει να βάλουμε τους 14χρονους, να τους δώσουμε όπλο και να ψηφίσουμε νόμο να τους κάνουμε κυνηγούς. Είναι ένα βάρβαρο έθιμο. Είναι ένα βάρβαρο άθλημα και να βάζεις ένα μωρό 14 χρονών να σκοτώνει, να βλέπει το αίμα, να σκοτώνει τον λαγό, να σκοτώνει τα πουλιά. Και πώς βγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι στην τηλεόραση με αυτήν την σοβαροφάνεια όλοι και να μας λένε θα αφήνει τρύπα του λαγού να φεύγει. Αυτά κύριε δεν είναι σοβαρά πράγματα. Κύριε Ποταμίτη, με όλο τον σεβασμό δηλαδή. Εσείς συμφωνείτε σε αυτά τα πράγματα. Η Αμερική λοιπόν η χώρα συντονίζουμε αγαπητή κυρία. Η Αμερική λοιπόν η χώρα της ελευθερίας στα 16 τους επιτρέπουν να οδηγούν. Και βγάζουμε στην φόρα αυτά τα οποία προκαλούν καμιά φορά και αντιδράσεις. Ναι. Τεστ. Υπάρχει έλεγχος στον αριθμό των κυνηγών. Υπάρχει αυστηρή επιτήρηση του κυνηγείου. Υπάρχει έλεγχος. Γίνονται καταμετρήσεις των θυραμάτων. Οι οργανώσεις είναι θετικές και προσπαθούν να βοηθήσουν. Εμείς πήραμε τους κυνηγούς και τους είπαμε τι θέλετε κύριοι για να είναι τέλειο το νομοσχέδιο. Έκαναν όλες τις αλλαγές που ονειρεύονταν τόσα χρόνια και δεν επερνούσα. Εγώ λέω ότι παραβιάζουμε και διάφορες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ μέσα. Και ήρθε το νομοσχέδιο μόλις τελειώσαν οι εκλογές στη Βουλή. Και δεν είναι το μόνο. Έχουμε και άλλο νομοσχέδιο το οποίο ήρθε. Ήρθε ακόμα ένα νομοσχέδιο στο οποίο θα χρησιμοποιούμε ζωντανά θυράματα για να εκπαιδεύονται οι κυνηγοί και τους σκύλους τους. Τι είδους θυράματα ζωντανά δηλαδή? Ζωντανά θυράματα, λαγούς και πουλιά. Για να μαθαίνουν τα σκυλιά να τα κυνηγούν μέσα σε περιορισμένο χώρο. Εγώ διαρωτούμε, τούτος ο νόμος ταιριάζει με την ευημερία των ζώων? Δηλαδή γίνεται να έχω ένα ζώο και να το βασανίζω καθημερινά για να εκπαιδεύω το σκύλο μου? Ναι. Και διαρωτούμε τι άλλο.